Γιώργο, αξίζει ένας κινητήρας HyperX σε παπί? Φυσικά και αξίζει ένας κινητήρας HyperX σε παπί από οικονομικής άποψης, για τον λόγο ότι ένας έτοιμος κινητήρας racing έχει το μισό κοστολόγιο από να το φτιάξει το μοτέρ κομμάτι-κομμάτι μόνος σου. Και εννοείται θα είναι εξίσου αξιόπιστο και δυνατό. Ένας μεγαλύτερος κινητήρας racing έχει κατασκευαστεί αποκλειστικά για αγωνιστική χρήση. Με συμπλέκτη στο χέρι, μεγαλύτερα κυβικά και υψηλή συμπίεση προσφέρει τη μεγαλύτερη δύναμη. Και για σένα που είσαι κοντράκιας είναι ό,τι καλύτερο. Μπες στο e-shop μας motohouse.gr και εκεί μπορεί να βρεις ό,τι χρειάζεσαι για το μηχανάκι σου.